Παιδιά, σας ήθελα να αρχίσουμε αυτό με τον κατάλογο για τα αυτοκόλλητα. Μην βλέπετε δευτεράν πάλι, τώρα μπήκα σπίτι. Λοιπόν, δεν μου έγραψε κάποιο στα σχόλια, ή δεν είδα, δεν ξέρω, αλλά ρώτησα τη φίλη μου ρώτησα τη φίλη μου, την πήρα τηλέφωνο και μου είπε 7, 12, 1, 2, 3. Ναι, είναι αληθινό παιδιά αυτό. Άρα πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο. Το 7 βρίσκεται στο δεύτερο κουτάκι, το δεύτερο κουτάκι και 7 stitch. Άρα παίρνουμε το δεύτερο κουτάκι και τις βάζουμε τα stitch. Να το και ένα άλλο. Δεν ξέρω που μου πήγαν τα άλλα, μάλλον τα πήρε. Μου τα πήρε κάποιος, νομίζω η αδερφή μου, αλλά δεν πήρε, θα αγοράσω καινούριο. Άρα τις βάζουμε 2 stitch. Μετά, μου είπε 12. Το 12 βρίσκεται... 12 βρίσκεται στο τρίτο κουτάκι. 12. Θα το βλέπω. Μου είπε μπλε ροκ, γι' αυτό θα τις βάλω όλα τα μπλε ροκ, γιατί δεν μου ζήτησε πιο. Έναν αυτό. Ωραία, αυτά είναι τα μπλε ροκ και τώρα θα τις βάλουμε και από αυτά για να τα κρεμάσει. Πόσο? Αυτό 1, 2. Παιδιά μου είπε και το 10, γι' αυτό θα τις το θυμάσουμε. Και αυτόν για να κρεμάζει τα αυτά. Άρα το 7 το κάνω, το 12 το κάνω, μην πάμε στο που είναι μανέλωτη. Ούλα τα μανέλωτη. Ναι. Είναι ούλα. Ωραία, και το ένα είναι ετοιμαστεί και πάμε στο 2. Το 2 είναι Hello Kitty. Το 3 είναι γουρουνάκι. Να το. Μας έμεινε το 10 που είναι παιχνίδι του Squid Game. Είναι αυτά. Μπείτε στο επόμενο part. Μπορείτε να τα βάλουμε στη σακούλα.